Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ημέρα σταθμός για την Ολυμπιακή, καθώς μπαίνει σε εφαρμογή με την έγκριση της Κομισιόν το σχέδιο αποκρατικοποίησης του ελληνικού αερομεταφορέα με στόχο να ολοκληρωθεί την προσεχή άνοιξη. Ο Υπουργός Μεταφορών δήλωσε ότι δίνεται λύση σε ένα τεράστιο πρόβλημα, διαβεβαιώνοντας ότι η νέα εταιρεία θα διατηρήσει το όνομα και σήμα της Ολυμπιακής, θα διασφαλιστούν οι πτήσεις στις άγονες γραμμές και θα υπάρξει απόλυτη κάλυψη του προσωπικού, μόνιμων και εποχιακού. Οι εργαζόμενοι στην Ολυμπιακή, δια του Προέδρου της ΟΣΠΑ, αμφισβητούν ότι η εταιρεία παρουσιάζει ζημιά 2 εκατομμύρια ευρώ την ημέρα και δηλώνουν ότι θα δώσουν μάχη για να συνεχίζει να πετά το επιβατικό κοινό φθηνά και με ασφάλεια. Σύμφωνα με πληροφορίες, δεν προγραμματίζουν απεργίες, αλλά θα διαδηλώσουν με άλλους τρόπους την αντίθεσή τους στο σχέδιο αποκρατικοποίησης. Τα επιτελεία των δύο μεγαλύτερων κομμάτων μελετούν με προσοχή τις επόμενες κινήσεις τους με στόχο η μεν Νέα Δημοκρατία να αντιστρέψει το αρνητικό κλίμα και να αποκτήσει και πάλι προβάδισμα, το δε Πασόκ να εδραιώσει το θετικό αντίκτυπο από την εμφάνιση του Γιώργου Παπανδρέου και τα μέτρα που παρουσίασε. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος παρέμεψε και σήμερα στη δήλωση του Πρωθυπουργού ότι δεν βρίσκεται στα σχέδιά του ανασχηματισμός, ενώ η αντιπολίτευση επαναλαμβάνει ότι χρειάζεται προσφυγή στις κάλπες για να δοθεί λύση στην υφιστάμενη κρίση. Διαψεύδει ο Σάββας Τσιτουρίδης ότι υπέγραψε οποιαδήποτε πράξη ανταλλαγής δημοσίων εκτάσεων στην υπόθεση της Μονής Βατοπεδίου όταν ήταν Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και αφήνει εχμές για απόπειρα εμπλοκής του με στόχο να σωθούν άλλοι. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος επανέλαβε ότι οι υπουργοί κινήθηκαν στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων και των καθηκόντων τους, ενώ το ΠΑΣΟΚ ζητάει νομοθετική ρύθμιση για να προστατευτεί η δημόσια περιουσία. Οι παράγοντες του παγκόσμιου οικονομικού γίγνεσθε αναστέναξαν με ανακούφιση μετά την απόφαση της Κεντρικής Αμερικανικής Τράπεζας να δώσει ρευστό για να σώσει τον ασφαλιστικό κολοσσό IAG από την πτώχευση. Όμως, τα δύο χρηματιστήρια της Μόσχας γονάτισαν από τις πωλήσεις και έγινε διακοπή των συναλλαγών. Γιγαντιαίες εταιρείες σπέβδουν να ανακοινώσουν συγχωνεύσεις για να ισχυροποιηθούν απέναντι στο οικονομικό τσουνάμι, ενώ γκουρού των αγορών, όπως ο διάσημος George Soros, υποστηρίζουν ότι η καταιγίδα μόλις τώρα αρχίζει. Σε κλίμα συγκίνησης κυδεύτηκε πριν από λίγο δημοσία δαπάνη στο νεκροταφείο της Κεσαριανής ο Σταύρος Παράβας, τον αγαπημένο ηθοποιό που έφυγε στα 71 του χρόνια από καρδιακή ανακοπή, αποχαιρέτησαν η οικογένειά του και πολλοί φίλοι και συνάδελφοί του. Αυτές ήταν οι ειδήσεις στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.